Σε αθλητικές ειδήσεις τώρα, έγινε η κλήρωση του πρωταθλήματος της ΔΕΛΤΑ Εθνικής Κατηγορίας στο ποδόσφαιρο, οι αγώνες του οποίου θα ξεκινήσουν την Κυριακή 6 Νοεμβρίου. Επίσης, στο χάντμπολ, 4 παίκτες του Διομήδη κλήθηκαν στην εθνική ομάδα. Στο αθλητικό μας δελτίο τώρα, όπου έστω και με κάποια καθυστέρηση, όχι κάποια, με μεγάλη καθυστέρηση, έγινε τελικά την Πέμπτη η κλήρωση του πρωταθλήματος της 4ης Εθνικής Κατηγορίας, το Περιφερειακό Ζωστόν Πρωτάθλημα, το οποίο θα ξεκινήσει την Κυριακή 6 Νοεμβρίου. Οι ομάδες της Αργολίδας και της Κορινθίας βρίσκονται στον 7ο όμιλο. Και την πρώτη αγωνιστική θα συναντηθούν. Η Ένωση Ερμιονίδας θα παίξει την έδρα της με τα Λουκίσια. Ο Παναφυλιακός θα πάει στα άσπρα σπίτια της Βιωτίας. Η ομάδα της Κορίνθου παίζει στον Πόρο με την τοπική ομάδα. Ο Παναργιακός ξεκινάει με ντέρμπι αφού παίζει με την φιλόδοξη φέτος Χαλκίδα μέσα στο Άργος. Ο Ατρόμητος Χιλιομοδίου υποδέχεται τον ΑΟ Κίμης, ενώ γίνονται ακόμα τα παιχνίδια Θήβα Πρόπυργος και Μανδραϊκός Δάφνη Ερυθρών. Να τονίσουμε ότι το ντέρμπι, το κλασικό ντέρμπι ανάμεσα στον Παναργιακό και τον Παναφυλιακό θα γίνει την 10η αγωνιστική. Ενώ την 12η θα παίξουν η Κόρυθος με τον Παναφυλιακό, ενώ ο Παναργιακός εναντίον της Κορίνθου θα παίξει ο Παναργιακός την 6η αγωνιστική στο Χιλιομόδι με τον Ατρόμητο Χιλιομοδίου, την 7η αγωνιστική κατευθείαν με την Ένωση Ερμιονίδας, ένα ακόμα δύσκολο παιχνίδι για το Άργος, και το άλλο ντέρμπι Κόρυθος Παναργιακός θα γίνει την 9η αγωνιστική. Επαναλαμβάνω, το πρωτάθλημα της 4ης Εθνικής Κατηγορίας θα ξεκινήσει την Κυριακή 6 του Νοέμβρη. Επίσης, στο χάντμπολ, η καλή πορεία του Διομήδη στο πρωτάθλημα της Α1 Εθνικής Κατηγορίας επιβραβεύθηκε και με την κλήση 4 παικτών στην εθνική μας ομάδα που ξεκινάει προετοιμασία εν ώψη διεθνών υποχρεώσεων που θα έχει. Ο ομοσπονδιακός προπονητής ο κύριος Γιώργος Καρανάκης κάλεσε 4 παίκτες του Διομήδη, 4 λύκους στην εθνική μας ομάδα. Αυτή είναι ο Ζαραβίνας, ο Μεγαλοοικονόμου, ο Σαμαράς, τα 3 αυτά πρόσωπα που ήταν και παλιότερα, και νέο πρόσωπο στην εθνική ομάδα είναι και ο νεαρός ο Μάλιος. 4 λοιπόν παίκτες του Διομήδη θα φορέσουν την γαλανόλευκη φανέλα με το εθνόσημο στο στήθος.